κατάκτηση των εθέρων ήταν ένα όνειρο που έγινε στόχος, με αποτέλεσμα την επίτευξή του. Τα πρώτα βήματα στην ελληνική αεροπορία έγιναν το Δεκέμβριο του 1911, όταν η ελληνική κυβέρνηση στέλνει 6 αξιωματικούς του στρατού και του ναυτικού στη Γαλλία για να εκπαιδευτούν ως χειριστές. Τον Φεβρουάριο του 1912 πραγματοποιείται η πρώτη πτήση στην Ελλάδα από τον Εμμανουήλ Αργυρόπουλο. Την ίδια μέρα, στη δεύτερη πτήση του, ο Αργυρόπουλος πέταξε με τον τότε πρωθυπουργό της χώρας, Ελευθέριο Βενιζέλο. Στις 13 Μαΐου, ο υπολοχαγός Δημήτριος Καμπέρος εκτελεί με ανρήφαρμα την πρώτη πτήση στρατιωτικού αεροπλάνου στην Ελλάδα. Τον Ιούνιο του ίδιου έτους, ο Καμπέρος, μετατρέποντας το ανρήφαρμα δέδαλος σε υδροπλάνο, επιτυχάνει νέο παγκόσμιο ρεκόρ μέσης ταχύτητας 110 χιλιόμετρα την ώρα. Την ίδια εποχή, ένας άλλος πρωτοπόρος, ο Αλέξανδρος Καραμανλάκης, επιχειρώντας πτήση από το Παλαιό Φάληρο στην Πάτρα, πραγματοποιεί ανεπιτυχή αναγκαστική προσταλάσσωση στον Κορινθιακό κόλπο. Ο πρώτος θάνατος στο βωμό της αεροπορικής ιδέας είναι γεγονός. Η δράση των Ελλήνων αεροπόρων κατά τη διάρκεια των πρώτων πολεμικών αεροπορικών αποστολών οδηγεί στην οργάνωση ναυτικής και στρατιωτικής αεροπορίας, όπου και συγκροτούνται οι πρώτες αυτοτελείς ελληνικές πολεμικές μοίρες, πραγματοποιώντας περιπολίες και αναγνωριστικές και φωτογραφικές, καθώς και ρήψεις αυτοσχέδιων βομβών στα εχθρικά μέτωπα. Από το 1925 η πολεμική αεροπορία ανασυγκροτείται και εξυγχρονίζεται, καθώς παραλαμβάνονται νέοι τύποι αεροσκαφών αγγλικής και κυρίως γαλλικής κατασκευής. Στις 8 Ιουνίου 1928 σημειώνεται ένα σημαντικό για τις τότε δυνατότητες της ελληνικής αεροπορίας επίτευγμα. Το κατάλληλα κατασκευασμένο Μπρεγκέ 19 Ελλάς, με χειριστή τον υπολοχαγό Ευάγγελο Παπαδάκο και παρατηρητή τον συνταγματάρχη Χρήστο Αδαμίδη, απογειώνεται από το Τατόι και εκτελεί σε 20 μέρες περίπου το γύρο της Μεσογείου, διανύοντας 12.000 χιλιόμετρα. Το 1930 ιδρύεται το Υπουργείο Αεροπορίας και η ενοποιημένη πλέον ελληνική πολεμική αεροπορία καθιερώνεται ως αυτοτελής κλάδος των ενόπλων δυνάμεων, με πρώτο Υπουργό Αεροπορίας τον Ελευθέριο Βενιζέλο, αναθέτοντας στον έμπειρο αεροπόρο Αλέξανδρο Ροζάνα το έργο της συνολικής ανασυγκρότησης του όπλου. Το 1931 ιδρύεται στο Τατόι η Σχολή Αεροπορίας, μετέπειτα γνωστή ως Σχολή Ικάρων, που αποτελεί το φυτόριο των νέων αξιωματικών, με πρώτο διηγητή τον επισμεναγό Παναγιώτη Βήλο. Το 1934 ιδρύεται το Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας. Εκτελούνται σημαντικά έργα υποδομής και παραλαμβάνονται αεροπλάνα νέου τύπου. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου κρίνεται η άμεση μεταφορά της σχολής από το Τατόι στο Άργος. Το 1941 η γερμανική εισβολή υποχρέωνε τους μαθητές της σχολής να διαφύγουν στη Μέση Ανατολή, όπου και συνέχισαν την εκπαίδευσή τους στις βρετανικές σχολές της Ροδεσίας. Το Μάρτιο του 1947 η Σχολή Ικάρων επιστρέφει στο Τατόι για να συνεχίσει το έργο της υπό ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες. Στο ίδιο έτος, με βασιλικό διάταγμα, οι εκπαιδευόμενοι υπτάμενοι ονομάστηκαν και επίσημα Ίκαροι. Το όνομα της σχολής όμως διατηρήθηκε ως Σχολή Αεροπορίας. Η μεταπολεμική περίοδος βρίσκει την ελληνική αεροπορία στην εποχή των αεριοθούμενων,
Το 1957 η σχολή εξοπλίζεται με καινούργια αεροσκάφη αλλά και με νέες κτηριακές εγκαταστάσεις κατάλληλες για την καλύτερη δυνατή εκπαίδευση των Ικάρων. Την 7η Σεπτεμβρίου του 1999, ο σεισμός που έπληξε την ευρύτερη περιοχή της Πάρνηθας κατέστρεψε τις κτηριακές εγκαταστάσεις της σχολής, καθιστώντας αδύνατη τη συνέχεια της εκπαίδευσης στο Τατόι. Η σχολή μεταστεγάζεται σε λιώμενες εγκαταστάσεις και στα κτίρια της Σχολής Τεχνικών Υπαξιωματικών Αεροπορίας. Με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίστηκε η συνέχεια της λειτουργίας της σχολής Ικάρων, αλλά με σοβαρά προβλήματα. Είναι η θεμελίωση του κτηρίου του στρατιωτικού ανώτατου εκπαιδευτικού ιδρύματος της Σχολής Ικάρων, που χρόνια τώρα ήταν αναγκαίο ώστε να ξεπεράσουμε τις συνθήκες εργασίας που ίσχυαν στο παρελθόν, και χαίρομαι διότι, όπως ακούσατε, με την δημιουργία αυτών των εγκαταστάσεων οι Ίκαροι θα αποκτήσουν δυνατότητα υψηλωτάτου επίπεδου διαβίωσης, εκπαίδευσης, μόρφωσης, κατάρτισης και γενικά ανάπτυξης της προσωπικότητάς τους, ώστε να μπορέσουν να είναι στελέχη των ενόπλων δυνάμεων με όλα και τα χαρακτηριστικά τα οποία απαιτεί η σύγχρονη εποχή. Το 2008 η σχολή μεταφέρεται στις νέες υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις που αποτελούν σημείο αναφοράς όχι μόνο για τα άλλα ΣΕΗ και ΑΕΗ της πατρίδας μας, αλλά και αυτά του εξωτερικού, συμβάλλοντας στην άριστη εκπαίδευση των μελλοντικών ηγητόρων της πολεμικής αεροπορίας. Η μετουσίωση σε πράξη του ρητού που κοσμεί το θηρεό της σχολής, άμες δε γεσόμεθα πολλό κάρονες, είναι ο στόχος. Η νέα υποδομή είναι τα μέσα. Το αποτέλεσμα είναι ορατό.